Λοιπόν, εδώ είμαστε να ξαναγυρίσουμε με τον κύριο Κερασίδη. Είπαμε ότι είναι λυκειάρχης του 3ου Λυκείου Κυφσιάς. Καλά το λέω? Όχι, λάθος. Το Λυκείου Νέας Ερυθρέας. Ωραία. Του Λυκείου Νέας Ερυθρέας. Λοιπόν, για πείτε μας τώρα, κύριε Κερασίδη. Μπήκαν τα παιδιά και κάνουν κατάληψη, έτσι? Κοιτάξτε, εγώ ερχόμενος στο σχολείο, φεύγοντας από τα γραφτά μου και την άθλησή μου, είχα βάλει σαν στόχο να προσπαθήσω στο σχολείο να μην αναπαραχθεί η παθογένεια της ελληνικής κοινωνίας. Να σας πω ότι ένας στόχος μου ήταν να μην καπνίζουν τα παιδιά μέσα στο σχολείο όπως γίνεται και να θεωρείτε ότι δεν είναι κάτι πολύ σοβαρό. Κατά τη γνώμη μου, όταν γίνεται παρέα με τσιγάρο, μειούνται παιδιά στο κάπνισμα και είπα ότι θα πρέπει να κάνουμε κάθε προσπάθεια αυτό να σταματήσει. Οι συνάδελφοί μου, τους ευχαριστώ γι' αυτό, σταματήσαν να καπνίζουν οι ίδιοι στον χώρο του σχολείου και επίσης τα παιδιά δεχτήκανε πάρα πολλά να μην φέρνουν τσιγάρο στον χώρο του σχολείου. Ένα λοιπόν ήταν το κάπνισμα, ένας σημαντικός στόχος. Το πετύχατε αυτό? Είναι σε μεγάλο ποσοστό και με θέληση κατά πολύ και των παιδιών, δηλαδή προσπαθώ. Βέβαια υπάρχουν παιδιά που πάνε από την πίσω μεριά και καπνίζουν, αλλά έχω πει ότι θα φωνάξω το γονιό, θα συζητήσουμε. Καταλαβαίνετε, δηλαδή δεν το αφήνω το θέμα. Πιστεύω ότι κάποια στιγμή θα καταφέρουμε να το εξαλείψουμε τελείως. Θα πιστούν και τα λίγα παιδιά ακόμα ότι δεν πρέπει να γίνει αυτό. Ένα είναι αυτό. Και ένα δεύτερο είναι ότι οι χαζές καταλήψεις που γίνονται τόσα χρόνια και θεωρείται δικαίωμα του καθένα να κλείνει ένα σχολείο και να απαγορεύει στον άλλο να κάνει μάθημα, δεν θα μπορούσαν να συνεχίζονται. Το Λύκειο της Νέας Ερυθρέας είχε μια πολύ κακή παράδοση σε αυτό. Έκλεινε όλη την ώρα. Ένας τεράστιος διάλογος στην τοπική κοινωνία για το τι συμβαίνει και δεν μπορούν να ανταπεξέλθουν στο φαινόμενο, συγκρούσεις. Και εν πάση περιπτώσει νομίζω ότι στο δεύτερο, στην κατάληψη, βρήκαμε κάποιους τρόπους, που δεν είναι μόνο. Είναι πάρα πολύ συζήτηση, είναι πάρα πολύς διάλογος. Έχω πιάσει και παιδιά προσωπικά, έχω φέρει και γονείς παιδιών που πρωτοστατούσαν στην κατάληψη και έχουμε συζητήσει. Κανένας γονιός δεν είναι σύμφωνος, ανεξάρτητα πολιτικές πεποιθήσεις. Μπορεί οι άνθρωποι να πιστεύουν ότι πρέπει να αντισταθούν στην κυβέρνηση, αλλά κανένας δεν θέλει το σχολείο να είναι κλειστό. Όλοι θεωρούν ότι το κλειστό σχολείο είναι το χειρότερο σχολείο και ασκήσανε πίεση άμεση ή έμεση στα παιδιά ότι μην πρωτοστατείς τουλάχιστον. Μην είσαι στους 4-5 που έρχονται και κλειδώνουν το σχολείο το πρωί. Έρχονται 4 που αυτό γίνεται, δεν ξέρω αν το ξέρετε. Στις 5-6 ώρα το πρωί, δεν τα ξέρετε, ναι. Πείτε μας. Έρχονται λίγα παιδιά στις 5-6 ώρα το πρωί, κλειδώνουν το σχολείο, δημιουργούν ένα τελεσμένο και όταν έρχονται τα άλλα τα παιδιά προσπαθούν μετά να γίνει με μορφή κάποια συνέλευση η οποία είναι χαβροειδής τελείως. Χάβρα, δηλαδή καταλαβαίνετε, είναι πολύ δύσκολο να συνονιθούν. Αλλά εν πάση περιπτώσει δίνουν μια σχετική νομιμοποίηση εκ των υστέρων ότι αποφασίσαμε και η πλειοψηφία θέλει την κατάληψη. Αυτό που προσπαθώ να πω στα παιδιά είναι ότι ακόμα και ένας να θέλει να κάνει μάθημα, όχι που θέλουν οι μισοί και περισσότεροι, δεν έχει δικαίωμα να το απαγορεύσεις. Δηλαδή αυτές οι παθογένειες της ελληνικής κοινωνίας, κλείνω το δρόμο γιατί έτσι γουστάρω ή γιατί έχω εγώ δίκαιο ή εγώ έχω κάποια αιτήματα και εσύ βασανίσου, δεν μπορεί να συνεχίζονται πάπυρο. Πρέπει να σεβόμαστε το δίκαιο του άλλου, την άποψη του άλλου. Δεν μπορεί να τον κάνει τον άλλο διαμαρτυρόμενο ενώ δεν είναι. Ή ενώ έχει άγχος, πάρα πολλά παιδιά της ΓΑΜΑ Λυκείου μου έχουν δηλώσει ότι έχουν ένα τρομερό άγχος τώρα μπροστά στις εξετάσεις και δεν θέλουν να είναι στους δρόμους, ούτε θέλουν το χαβαλέ. Χαβαλέ, τον οποίο, αν θελήσετε συζήτηση αργότερα, θα σας πω ότι το σέβομαι απόλυτα. Δεν είναι το ίδιο. Τα παιδιά πρέπει να εκτονώνονται λίγο. Το χαβαλέ το σέβομαι απόλυτα. Την ιδεολογία δεν σέβομαι. Σας το λέω ξεκάθαρα. Τι είναι την ιδεολογία δεν σέβεστε? Οι περισσότερες ιδεολογίες, κατά τη δική μου άποψη, είναι φενάκες. Είναι απατηλές. Είναι κλειστά συστήματα ιδεών. Είναι κλειστά συστήματα ιδεών. Να γίνει κατανοητό, να καταλάβω. Ναι. Είναι κλειστά συστήματα ιδεών όπου ο άλλος θωρακίζεται πίσω από αυτά και συνήθως σηκώνει τη σημαία από νάιλον και λέει. Καταλαβαίνετε, αυτό το βλέπουμε. Από νάιλον σημαία, το είπατε πάρα πολύ ωραία. Εγώ Σαββόπουλος. Ναι, εντάξει, προφανώς, αλλά εσείς το αναπαράγετε στην κατάλληλη στιγμή. Τα επιχειρήματά τους ποια ήταν, των παιδιών για τις καταλήψεις? Κοιτάξτε, είπανε ότι δεν είχαν κανένα ενδοσκολικό. Μάλιστα, ευχαριστώ πολύ τα παιδιά που λέγανε ότι η προσπάθεια φέτος είναι πάρα πολύ καλή, άρα δεν έχουμε κανένα λόγο να κλείσουμε φέτος το σχολείο. Δεν υπήρχε κανένα ενδοσχολικό αίτημα. Τα αιτήματα ήταν τα DVD και τέτοια, ξέρετε. Το σοβαρότερο. Ναι, το σοβαρότερο δεν έχουμε βιβλία και ήταν το DVD. Αυτό πραγματικά συζήτησα πάρα πολύ εκτόνως με τα παιδιά και λέω: μπορεί να το λέτε στον κόσμο έξω ή μπορεί να το λένε κάποιοι πολιτικοί γιατί θέλουν να δημιουργήσουν αναστατώσεις. Να πω παρένθεση, δεν απολογούμε για την κυβέρνηση. Δεν έχω καμιά δέσμευση και σας είπα και πριν ότι έχω μπει με τα μορφωτικά κριτήρια και όχι γιατί ήμουν συνδικαλιστής ή γιατί
είμαι παρατρεχάμενος κάποιον. Θα το λέγαμε διαμέσως αυτό, αλλά καλά κάνετε και το λέτε και εσείς. Θα το λέγαμε και εμείς αυτό. Ναι, αλλά τώρα δεν υπάρχει πρόβλημα τόσο σοβαρό με τα βιβλία και είναι αλήθεια, αυτό το πιστεύω ακραδάντως. Δηλαδή, μία σελίδα που θα είναι το μάθημα της μέρας, να ανοίξει ένα παιδί και να κοιτάξει. Αυτά τα παιδιά έχουν τη δυνατότητα να παίζουν 16 ώρες PlayStation. Καταλαβαίνετε, και τα ξέρω γιατί έχω κάνει έρευνα στο θέμα. Ώρες επί ωρών έχουν τη δυνατότητα να μένουν σε ένα υπολογιστή. Μερικά από αυτά παθαίνουν και επιληψίες. Ξέρετε, στην Ιαπωνία έχουν τέτοια φαινόμενα. Λοιπόν, είναι τρελό να λέει κάποιο τώρα ότι μπορεί να διαβάσει μισή σελίδα που είναι το μάθημα. Δεν στέκει. Αυτά μπορεί να τα λένε, ξέρετε, για δημαγωγικούς λόγους. Για εντυπώσεις. Αλλά δεν στέκει. Εν τω μεταξύ, έχουμε ήδη 20%. Ωστόσο όμως, έπρεπε να υπάρχουν τα βιβλία. Και είπαμε, αν ένα παιδί δεν έχει υπολογιστή, αν ένα παιδί δεν ανοίγει ο υπολογιστής του το DVD, ό,τι πρόβλημα υπάρχει, αν κάποιο έχει πρόβλημα όρασης, τα αναπαράγουμε ή ψάχνουμε από βιβλία που είχε το σχολείο ή και φωτοτυπίες. Αυτή δε τη στιγμή που μιλάμε, για το δικό μας σχολείο, έχει έρθει στο Λύκειο του Αμαρουσίου σχεδόν όλος ο αριθμός των βιβλίων. Δηλαδή, είχαν πει ότι μέχρι τέλος Οκτωβρίου θα καλυφθεί, αλλά πραγματικά οι άνθρωποι φαίνεται τεράστια. Είμαστε στα επιχειρήματα τώρα και στην κατάληψη. Πώς τους πείσατε να μην συνεχίσουν την κατάληψη? Ναι, αυτό λέω και εγώ, ότι δεν υπήρχαν κανένα σχεδόν επιχείρημα από την άποψη της ουσίας και των ιδεολογιών. Γιατί αν θέλετε τα κοινωνικοπολιτικά αιτήματα δεν θα λυθούν σε μια μέρα και ότι θα τα λύσει ένα κλειστό σχολείο. Εκεί δεν υπήρχαν πια επιχειρήματα. Όσον αφορά το δεύτερο σκέλος του Χαβαλέ, σας είπα ότι το σέβομαι πάρα πολύ. Τι εννοώ όμως με αυτό? Σε μια κοινωνία που μοιάζει να αποδιοργανώνεται συνολικά, όπου η επιστήμη δεν έχει κανένα ρόλο. Ποιος επιστήμονας σήμερα στην Ελλάδα έχει κύρος και θεωρείται σημαντικός? Μόνος είναι στο εξωτερικό. Μόνο αυτή. Ναι, ακριβώς. Αν μας έρθει κάποιος και λέει είναι καθηγητής στην Αμερική, το σεβόμαστε όλοι. Ναι, γιατί έχουμε μια εκτίμηση ότι εκεί πάει με την αξία του. Εδώ πάει με τα γονέα του. Αυτή είναι η εικόνα. Οπότε λοιπόν, έχουμε ότι η επιστήμη δεν έχει καμιά αξία στην κοινωνία, όπως επίσης και η επαγγελματική αποκατάσταση δεν υφίσταται. Δηλαδή, να κυνηγήσει ένα παιδί με μια πολύ σπουδαία σχολή να την κάνει τι? Αφού σήμερα και ο γιατρός έχει γίνει γιατρουδάκος, ο καθηγητής καθηγητάκος και δεν βρίσκει κιόλας και δουλειά. Άρα, υπό αυτή την έννοια, αυτή η αποδιοργάνωση και αυτή η απελπισία που μπορεί να οδηγήσει στη λογική του Χαβαλέ είναι απολύτως κατανοητή από τα παιδιά και εγώ την αστερνίζω πάρα πολύ. Γι' αυτό θα προσπαθήσω και το έχω κάνει να φτιάξω ομάδες αθλητικές, τους δίνω μπάλες και μάλιστα αγοράσαμε και τις τσέπες μας να παίζουν στα διαλύματα, ενώ αυτό απογορευόταν για να μην χτυπήσει κάποιος. Εγώ λέω ας παίζουν και ας μην καπνίζουν. Να φτιάξουμε θεατρικές ή μουσικές, να καταλάβουμε δηλαδή ότι κάποια άλλα παιδιά πιθανόν δεν θέλουν αυτό το μάθημα, δεν θέλουν αυτού του είδους τη γνώση του πίνακα, αλλά έχουν άλλες δεξιότητες. Κύριε καθηγητά, εγώ έμαθα ότι πήγατε στις 6 ώρα το πρωί. Ναι. Και αυτό ήταν από τα στοιχεία που τα συζητάγαμε μαζί με τον Ιορδάνη, γιατί μας το είπε το παιδί που έκανε ρεπορτάζ, ότι δεν ξέρω και πολλούς καθηγητές να πηγαίνουν στις 6 ώρα το πρωί. Ωραία. Έτσι. Το ιστορικό θέλετε. Είναι ναι, μπορείτε λίγο να μας πείτε τι έγινε με το ιστορικό, πώς έγινε δηλαδή και κάνετε συζητήσεις, τι είδους μορφή συζητήσεων είχε κτλ. Ναι, να σας πω. Κοιτάξτε, αμέσως την πρώτη μέρα που έγινε κατάληψη, μια μέρα πήγαινε να γίνει και ήρθε ένας γονιός, άνοιξε την πόρτα και μπήκαμε και δεν έγινε καν. Το ξεχάσανε μέσα σε 2 λεπτά. Τα ίδια παιδιά που ήταν στην πόρτα παίζαμε μπάσκετ μετά. Γιατί παίζω και εγώ μαζί τους. Στην επόμενη φορά που το είχαν καταφέρει πιο καλά, ήρθαν από νύχτα, κλείσανε την πόρτα με λουκέτα και τέτοια. Εγώ σας είπα ότι δεν ήθελα αυτό. Μίλησα πάρα πολύ με τα παιδιά από τα κάγκελα και πραγματικά θέλω να σας πω ότι τους έλεγα ότι είσαστε φασίστες. Τους το έλεγα έτσι. Είναι φασισμός αυτό που κάνετε. Βλέπετε ένα σωρό παιδιά να θέλουν να κάνουν μάθημα. Σας λέω άλλος ότι έχω άγχος και θέλω να. Δεν είμαι ούτε για Χαβαλέ αυτή τη στιγμή, ούτε και πιστεύω εγώ ότι πρέπει να κινητοποιηθώ. Δεν λύνω εγώ τα προβλήματα της κοινωνίας. Και όμως επιμένετε να του κλείνετε το σχολείο. Μετά από αυτό, συγκαλέσαμε σύλλογο γονέων. Την ίδια μέρα, το απόγευμα. Ήρθανε πάρα πολλοί γονείς και μάλιστα οι άνθρωποι μου δώσαν τη δυνατότητα και προείδρευσα στη συζήτησή τους. Ήρθε ο δήμαρχος της Κηφισιάς, ο κ. Τσιωτάκης. Σας λέω, οι άνθρωποι δεν ήταν καθόλου ιδίων πεποιθήσαν, έτσι. Ναι. Αλλά όλοι οι γονείς, σας το λέω. Και στις 6 ώρα το πρωί ήρθε και ο δήμαρχος. Όλοι οι γονείς πήραν απόφαση ομόφωνα, σας το λέω, ότι πάμε να ανοίξουμε το σχολείο μετά από πρόταση δικιά μου και όχι του κ. Τσιωτάκη. Δικιά μου πρόταση, δηλαδή να μην μπες στις πλάτες του δημάρχου ότι εκείνος. Έτσι, υπάρχουν άλλα σχολεία στην Κηφισιά που είναι κλειστά. Άρα ο δήμαρχος δεν μπορεί να επιβάλλει, γιατί τον έχουν κατηγορήσει για κάτι τέτοιο. Η πρόταση ήταν δικιά μου. Εγώ παίρνω την ευθύνη γι' αυτό. Και είπα ότι να ανοίξει το σχολείο. Πήγαμε λοιπόν πράγματι στις 5.30-6 ώρα το πρωί. Ήταν και ο δήμαρχος, ο οποίος έχει τη διαχείριση του σχολείου. Ανοίξαμε την αριστεία, ήταν 4 παιδιά με κουκούλες, τα οποία δεν θέλανε καν να δούμε τα πρόσωπά τους. 4 παιδιά σας λέω, φύγανε, μπήκαμε στο σχολείο.
έφερα γονείς παιδιών και συζήτησα και ταυτόχρονα πέρασα από τις τάξεις. Μίλησα πάρα πολύ με τα παιδιά και σε προσωπικό επίπεδο και σε επίπεδο τμήματων. Τα περισσότερα από αυτά μου είπαν ότι πράγματι θεωρώ πλέον ότι δεν έχω δικαίωμα να κλείνω το σχολείο για τον. Αν μένουν μερικά παιδιά που. Εντάξει, ήταν ένα μάθημα για αυτούς. Ένα μάθημα πραγματικά ζωής έτσι. Ναι, μόνο που αν θεωρηθεί βία το ότι κόψαμε την αλυσίδα, εγώ θα ήθελα να θεωρηθεί ότι είναι υπεράσπιση της δημοκρατίας. Αλήθεια σας το λέω. Δηλαδή δεν μπορούμε πάντα να αφήνουμε τα 4-5 παιδιά να κλείνουν και μετά να κατοχυρώνουν μια κατάσταση. Θα σας πω, το σημαντικό στις καταλήψεις είναι το ενδιαφέρον των καθηγητών. Εγώ εκεί έχω καταλήξει. Όταν υπάρχει ενδιαφέρον τους καθηγητές και τη διεύθυνση του σχολείου κτλ., τα παιδιά έχουν άλλη συμπεριφορά. Και ο Γιορτάν ξέρει, γιατί είχε παιδί στην ηλικία και τα ξέρει καλά. Τις καταλήψεις πέρσι και Ευρώπης δεν μπορείτε να φανταστείτε, αλλά εκεί έχω καταλήξει ότι αν υπάρχει ενδιαφέρον, τα παιδιά θέλουν ενδιαφέρον από τους καθηγητές. Δεν είναι αυτό το πράγμα. Κλείνουμε, κάνουμε μια κατάληψη και εξαφανίζονται οι καθηγητές 15 μέρες. Αυτοί πρώτοι θέλουν να εξαφανιστούν. Ναι, αυτό λέω. Αυτό λέω. Εκεί είναι το μυστικό, πιστεύετε? Ξέρετε τώρα, αυτό θα ήταν πολύ δύσκολο να το απαντήσω. Θα ήταν σαν να έλεγα ότι οι συνάδελφοί μου αδιαφορούν για το σχολείο του. Δεν είναι. Γιατί έτσι συμβαίνει, δεν συμβαίνει σε πολλά σχολεία. Όχι, δεν νομίζω. Οι περισσότεροι, αλήθεια σας το λέω, πιστεύω η συντριπτική πλειοψηφία είναι άνθρωποι οι οποίοι έχουν πάρα πολύ μεγάλη ευθύνη. Αλήθεια. Δεν είναι δηλαδή αγοραία λίγο η άποψη ότι οι εκπαιδευτικοί δεν ενδιαφέρονται. Ξέρετε τι συμβαίνει. Οι ιδεολογίες, αυτό που λέγαμε πριν. Οι σημαίες από άλλη. Κάποιοι θεωρούν ότι τα παιδιά έχουν δικαίωμα. Πέρα από το ότι ο νόμος απαγορεύει να κλείνονται τα σχολεία. Εγώ δεν είμαι τόσο τυπολάτης με τους νόμους. Αν ένα παιδί έχει κινητό, ας πούμε, στο σχολείο γιατί θέλει να πάρει τη μαμά του στο τηλέφωνο, να της πει έλα να με πάρεις για το πόδι μου, δεν θα το κυνηγήσω με τον ίδιο τρόπο όπως, ας πούμε, σας είπα για την κατάληψη. Με το τσιγάρο, με την κατάληψη. Ή το τσιγάρο την κατάληψη. Να κλείσουμε με αυτό που θα πω. Έμαθα επίσης ότι, όχι έμαθα το ρεπορτάζ μας, το είπε που στέγαμε με τον Ιορδάνη, ότι μετά από κάθε πρωί, μετά την προσευχή που γίνεται, βγάζετε ένα λόγο εσείς και καλείτε και ένα παιδί από το. Όχι ένα. Όποιο θέλει. Όχι, πάντα από το μιλάω και αυτό πράγματι σας το λέω ότι δεν το έχω ξανακούσει και δεν ξέρω αν το έλεγα στη διεύθυνση μπορεί να μην το επέτρεπε. Δεν ρωτάω σε αυτά τα πράγματα, σας το λέω ξεκάθαρα. Όταν μιλάω και λέω κάτι στα παιδιά, μετά λέω όποιος έχει αντίρρηση, όποιος θέλει το λόγο, μπορεί πάντα να μιλήσει. Και μπορεί ακόμα και στο μικρόφωνο, ας πούμε, μετά την προσευχή. Έρχονται, μιλάνε τα παιδιά. Βέβαια, έχουν μιλήσει παιδιά. Ξέρετε έτσι λύνονται τα ζητήματα. Ξέρετε πώς είναι το κακό, ότι πάνε να μιλήσει κάποιο παιδί και το γιουχάρουν οι άλλοι ή γελάνε. Προσπαθώ να τους πω ότι όταν μιλάει κάποιος σεβαστήρια, το ό,τι και να πει. Να δούμε ακόμη μια περίπτωση. Ακόμα μια ανάλογη περίπτωση. Κοιτάξτε να δείτε τώρα. Στη σχολή Ικάρων, σας λέω ένα παράδειγμα για να δείτε.